στα 200 π.Χ. Αλέξανδρος, Φιλίππου και οι Έλληνες πλην Λακεδαιμονίων. Μπορούμε κάλλιστα να φανταστούμε πως θα διαφόρησαν παντάπαση στην Σπάρτη για την επιγραφήν αυτή. Πλην Λακεδαιμονίων, μα φυσικά. Δεν ήσαν οι Σπαρτιάτε για να τους οδηγούν και για να τους προστάζουν σαν πολυτίμους υπηρέτες. Άλλωστε μια πανελλήνια εκστρατεία χωρίς Σπαρτιάτη βασιλέα ή αρχηγό δεν θα τους φαίνονταν πολύς περιοπής. Αβεβαιότατα πλην Λακεδαιμονίων. Είναι και αυτή μια στάση. Νιώθετε. Έτσι πλην Λακεδαιμονίων στον Ουγρανικό και στην Ισόμετα και στην τελειωτική την μάχη, όπου εσσαρώθη ο φοβερός στρατός που στάρβιλα συγκέντρωσαν οι Πέρσε, που απ' τάρβιλα ξεκίνησε για νίκην και σαρώθη. Και απ' την θαυμασία πανελλήνιαν εκστρατεία, την νικηφόρα, την περίλαμπρη, την περιλάλητη, την δοξασμένη ως άλλη δεν δοξάστηκε καμιά, την απαράμιλη, βγήκαμε εμείς, ελληνικός καινούριος κόσμος μέγας. Εμείς, οι Αλεξανδρείς, οι Αντιοχείς, οι Σελευκείς και οι πολυάριθμοι επίλοιποι Έλληνες Αιγύπτου και Συρίας, και οι εν Μηδία, και οι εν Περσίδη, κι όσοι άλλοι, με τις εκτεταμένες επικράτειες, με την ποικίλη δράση των στοχαστικών προσαρμογών και την κοινή ελληνική λαλιά, ως μέσα στην Βακτριανή την πήγαμεν, ως τους Ινδούς. Για Λακεδαιμονίους να μιλούμε τώρα.